Να πάμε να δούμε ένα άλλο θέμα. Την αφορμή την πήραμε από μια εκδήλωση που διοργάνωσε η Ένωση Ελευθεροεπαγγελματιών Παιδιάτρων Βορείου Ελλάδος, μια εκδήλωση σχετικά με τη σεξουαλικότητα των εφήβων και με θέμα διερευνώντας το θαυμαστό ταξίδι της σεξουαλικότητας, σύγχρονες αντιλήψεις και δεδομένα. Αυτό το ζήτημα θα συζητήσουμε τώρα, φίλες και φίλοι, με την πρόεδρο της Ένωσης Ελευθεροεπαγγελματιών Παιδιάτρων Βορείου Ελλάδος, την παιδίατρο, την κυρία Όλγα Τζέτζη. Κυρία Τζέτζη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία και την ευκαιρία να συζητήσουμε ένα τόσο σημαντικό θέμα. Πολύ σημαντικό, και αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι, καλά, η εφηβεία είναι μία από τις ομορφότερες περιόδους της ζωής του ανθρώπου, αλλά είναι συνάμα και πολύ δύσκολη περίοδος και πολύ ιδιαίτερη. Βλέπουμε, ας πούμε, τα παιδιά να έχουν μία ένταση, ένα συσσωρευμένο θυμό. Γενικότερα τώρα μιλάω, θα πάμε στο σεξουαλικό στη συνέχεια, που ήταν και το θέμα της συζήτησής σας. Εσείς πώς το εισπράτετε, εσείς οι παιδίατροι? Πώς το εισπράττουμε? Καταρχήν να πω εδώ ότι ως παιδίατροι και ως γονείς, έτσι, γιατί είμαι και γονέας εφήβων ταυτόχρονα, όπως συμβαίνει και σε πολλούς συναδέλφους. Είναι μια θαυμαστή περίοδος, όντως, η περίοδος της εφηβείας, που συμβαίνουν πάρα πολλές αλλαγές, τόσο στο σωματικό κομμάτι, δηλαδή το παιδί πλέον σιγά σιγά περνάει η φάση της μετάβασης από την παιδική ηλικία στην ενηλικίωση και συμβαίνουν αλλαγές στο σώμα του παιδιού εφήβου, αλλαγές νοητικές, τη συμπεριφορά, ψυχικές αλλαγές, και εκεί είναι ο ρόλος του παιδιάτρου να σταθεί δίπλα στο γονιό, γιατί και ο γονιός είναι αυτός ο οποίος αντιμετωπίζει δυσκολίες προσέγγισης του εφήβου, δίπλα στο γονιό και δίπλα στο παιδί, με μια ανοιχτή επικοινωνία, με μια συζήτηση και πάνω απ' όλα ενημέρωση, η οποία θα περιλαμβάνει, πέρα από την επιστημονικότητα που οφείλουμε να έχουμε εμείς οι παιδίατροι, θα περιλαμβάνει όμως και την έννοια της ενσυναίσθησης και της φροντίδας απέναντι στον έφηβο και στην οικογένειά του. Σωστά. Τώρα βέβαια μιλάμε για ένα θέμα, το θέμα της σεξουαλικότητας, που ακόμα και σήμερα, εν έτη 2023, κυρία Τζέτζη, είναι ταμπού για αρκετούς γονείς. Ναι. Και εδώ είναι και ο ρόλος και ο δικός σας, θα έλεγα, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δίνετε λόγο. Εδώ είναι ο ρόλος όλης μιας ομάδας ανθρώπων, θα έλεγα, μέσα από συνεργασία, δηλαδή των παιδιάτρων, των γιατρών της ειδικής ιατρικής, των εκπαιδευτικών, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, να ενημερωθούμε πρώτα εμείς, οι γονείς, να ενημερώσουμε μετά οι γιατροί τους γονείς, να ενημερώσουμε τους εκπαιδευτικούς, να ενημερώσουμε τον έφηβο, έτσι ώστε να φύγει αυτή η αντίληψη και να αντιμετωπίσουμε την σεξουαλικότητα όπως ακριβώς οφείλουμε να την αντιμετωπίσουμε, σαν μια φυσιολογική διαδικασία, γιατί είναι όντως ένα θαυμαστό ταξίδι, μια φυσιολογική διαδικασία, να το αντιμετωπίσουμε χωρίς ταμπού και χωρίς κριτική στάση απέναντι στους εφήβους, έτσι, να τους εκπαιδεύσουμε κατάλληλα, έτσι ώστε όταν θα έρθει η ώρα, που αυτή είναι διαφορετική για το κάθε έφηβο της έναρξης σεξουαλικής δραστηριότητας, να είναι σωστά ενημερωμένος, να γνωρίζει πολλά πράγματα, έτσι ώστε να μπορέσει να προάγει και τη σωματική του και την ψυχική του υγεία. Και να μην ενημερώνεται, όπως είπατε στην εκδήλωσή σας, από το διαδίκτυο για το σεξ. Από το διαδίκτυο, ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όντως έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες και αυτό είναι ολόκληρη καμπάνια και του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Είναι ένας στόχος να εμπλακεί η παιδιατρική κοινότητα, η παγκόσμια παιδιατρική κοινότητα, στην σεξουαλική εκπαίδευση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει βρεθεί από έρευνες ότι οι έφηβοι, αν και θα θέλανε να ενημερώνονται από τους γιατρούς τους, από τους εκπαιδευτικούς, από την οικογένειά τους, παρόλα αυτά καταφεύγουν. Δυστυχώς, σαν πρώτο μέσο ενημέρωση, καταφεύγουν στο διαδίκτυο, μαθαίνουν εκεί για τη σεξουαλικότητα, μαθαίνουν από τους φίλους τους, μπαίνουν σε κάποια κανάλια στο Google, σε κανάλια σεξουαλικής αγωγής, στο YouTube ή σε διαδικτυακά φόρουμ, ενώ υπάρχει η διάθεση από τους εφήβους να ενημερωθούν υπεύθυνα. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δούμε πολύ ουσιαστικά και να δράξουμε αυτή την ευκαιρία και να ενημερώσουμε τον έφηβο όπως θα πρέπει να τον ενημερώσουμε. Με διαφάνεια, με ειλικρίνεια, με ενσυναίσθηση, με επιστημονικές γνώσεις, και να το βοηθήσουμε. Έτσι ώστε να πλοηγηθεί στον κόσμο της σεξουαλικότητας με ασφάλεια, με ευχαρίστηση. Βέβαια. Και να ευχαριστηθεί. Βέβαια. Και δεν είναι μόνο τα ζητήματα, ας πούμε, της ανατομίας, της αναπαραγωγής. Υπάρχουν και άλλα θέματα. Μα πρέπει να, η σεξουαλική υγεία είναι ένα κομμάτι σημαντικό. Και όπως
σε όλους τους τομείς της υγείας η πρόληψη είναι σημαντική, έτσι και η πρόληψη στη σεξουαλική υγεία είναι πάρα πολύ σημαντική. Και η πρόληψη εδώ στη σεξουαλική υγεία περιλαμβάνει τη γνώση των εφήβων και των οικογενειών τους για τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα, για την ασφάλεια στη σεξουαλική πράξη, δηλαδή την χρήση προφυλακτικού, τα αντισηπτικά χάπια, να γνωρίζουν επίσης τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα ποια είναι. Εδώ θα βάλουμε μέσα, και έχουμε μια πολύ καλή ευκαιρία εμείς στη παιδεία, θα βάλουμε μέσα και τον ιό HPV, διότι υπάρχει, και το ξέρουμε όλοι, ότι είναι μέσα στο Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών το εμβόλιο για τον HPV, που προστατεύει και αγόρια και κορίτσια, προστατεύει από τα κομβυλώματα που είναι σεξουαλικά μεταδιδόμενα νόσημα, προστατεύει όμως και από καρκίνο. Καρκίνο τράχυλο μήτρας στα κορίτσια και στα αγόρια από καρκίνο πέους, φάρυγγα, προκτού. Αυτό πρέπει να τα ξέρουν οι έφηβοι, και τα ξέρουν γιατί έχουμε την ευκαιρία, και ευτυχώς ως παιδίατροι, όταν εμβολιάζουμε τα παιδιά, να συζητήσουμε κιόλας για αυτό το κομμάτι της σεξουαλικότητας. Αυτό, κυρία Τζέτζη, ήθελα να ρωτήσω. Μιλάνε τα παιδιά με τον γιατρό? Μιλάνε ευκολότερα από ό,τι στο γονιό? Κοιτάξτε, τα παιδιά να ξέρετε ότι είναι τόσο ανοιχτά στην επικοινωνία, αλλά το θέμα είναι το δικό μας, δηλαδή των ενηλίκων να τα προσεγγίσουμε, και ο τρόπος προσέγγισης. Και ο τρόπος προσέγγισης, αυτό που είπα και προηγουμένως, θέλει δεξιότητες. Θέλει και οι δεξιότητες αυτές, θέλει γνώση πρώτα απ' όλα. Για αυτό μπορούμε να προσφέρουμε ως παιδίατροι, τη γνώση, την επιστημονική μας γνώση, να προσφέρουμε την εμπειρία μας στα παιδιά και να είμαστε όμως και κοντά στα παιδιά, έτσι ώστε να τους δώσουμε τη δυνατότητα να μας ανοιχτούν και να συζητήσουν για αυτά τα θέματα. Είτε θέλουν μπροστά στους γονείς τους, αυτά είναι θέμα της κάθε οικογένειας, του κάθε εφήβου, είτε θέλουν ατομικά. Αλλά νομίζω ότι εκεί είναι το κέρδος μας. Και κάτι σημαντικό που μπορούμε να κάνουμε ως παιδίατροι, να ανοίξουμε αυτή την επικοινωνία με τον έφηβο και να τον ενημερώσουμε για τους κινδύνους που υπάρχουν, τους κινδύνους σε δεύτερη φάση, για να τους ενημερώσουμε και να τους πούμε ότι είναι κάτι φυσιολογικό, ότι μπορούν να μιλάνε σε εμάς, να έχουν όλους τους προβληματισμούς τους, να τους πούμε για τους τρόπους αντισύλληψης, για τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα. Όλα αυτά είναι δικιά μας ευθύνη, είναι ευθύνη των παιδιάτρων. Από ποια ηλικία αυτό πρέπει να ξεκινήσει, αυτή η ενημέρωση? Η σεξουαλική εκπαίδευση κατά τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας θα πρέπει να ξεκινάει με την έναρξη της εκπαίδευσης, δηλαδή από την ηλικία των 5 ετών. Βέβαια, και εδώ είναι ένα άλλο κομμάτι που θίγεται, κυρία Βούζη, και σας ευχαριστώ γι' αυτό, ότι θα πρέπει να είναι σχεδιασμένη η σεξουαλική εκπαίδευση κατάλληλη για κάθε ηλικιακή ομάδα και τεκμηριωμένη, και θα πρέπει να σωματώνεται στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα του σχολείου και στις πρωτοβάθμιες μονάδες υγείας. Με αυτά που είπαμε, με γνώμονα πάντοτε την ιατρική γνώση, τις αρχές πρόληψης και την ενσυναίσθηση. Και εδώ είναι ο ρόλος σημαντικός όλων μας, πάρα πολύ σημαντικός όλων, στη συνεργασία όλων, δηλαδή και της κοινωνίας και των εκπαιδευτικών και των γιατρών. Όλοι μαζί θα πρέπει να δουλέψουμε, και της πολιτείας φυσικά. Ναι, φυσικά. Και ο δικός σας είναι σημαντικός ο ρόλος στο μέσο μαζικής ενημέρωσης, να το ξέρετε αυτό. Υπάρχουν έτσι κάποιοι φορείς που μπορούν να απευθύνονται οι έφηβοι όταν δεν νιώθουν και πολύ άνετα να μιλήσουν με τους ενήλικες? Ναι, να ξέρετε, και γι' αυτό και όλα του περιβάλλοντος εννοώ. Ναι, της εκδήλωσης που αναφέρεται, που έγινε σε συνεργασία με το Σύλλογο Νέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου Ανατόλια, και αυτό έγινε μετά από συζήτηση μεταξύ παιδιάτρων και γονιών. Τι θα θέλετε να ακούσετε? Θέλαμε να ακούσουμε για την σεξουαλικότητα. Γι' αυτό ήταν καλεσμένοι οι καθηγήτριες από όλα τα τμήματα της ειδικής ιατρικής Αθηνών και Θεσσαλονίκης, γιατί οι γονείς δεν ξέρανε καν ότι υπάρχουν γιατροί εφηβικής ιατρικής. Ήταν μια γνώση καινούργια για αυτούς. Υπάρχουν οργανωμένα τμήματα της ειδικής ιατρικής και στην πρωτεύουσα, 2 τμήματα της ειδικής ιατρικής. Η κυρία Τσίτσικα ήταν καθηγήτρια από το ένα τμήμα της ειδικής ιατρικής που μας μίλησε, η κυρία Μπακοπούλου, η οποία δυστυχώς δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην εκδήλωση. Και εδώ στην Θεσσαλονίκη, από το ΑΠΙΘΙΤΑ, υπάρχει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα της ειδικής ιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Υπεύθυνη είναι η καθηγήτρια η κυρία Γαλλή. Και μάλιστα να πω εδώ ότι θα μπουν και στις τάξεις την επόμενη εβδομάδα του σχολείου γιατροί από το τμήμα της ειδικής ιατρικής, για να μιλήσουν και στα ίδια τα παιδιά. Γιατί αυτό που είπαμε, να ενημερωθούν οι γονείς, να ενημερωθούν και τα παιδιά. Βέβαια. Μια χαρά, κυρία Τζέτζη. Υπάρχουν μάλιστα και cut-out. Και αυτό να το πούμε, να το ξέρει ο κόσμος. Υπάρχουν βιβλιαράκια από όλα τα τμήματα της ειδικής ιατρικής που μιλάνε για την σεξουαλική υγεία και για την σεξουαλική εκπαίδευση. Υπάρχουν site. Εμείς
παιδίατροι τα επικοινωνούμε αυτά στους εφήβους που έρχονται στο ιατρείο μας. Υπάρχουν site τα οποία είναι φτιαγμένα από εφήβους για εφήβους, με την επίβλεψη των τμήματων εφηβικής ιατρικής, έτσι ώστε η ενημέρωση μέσω του διαδικτύου να γίνεται υπεύθυνα. Αυτό είναι πολύ καλό. Μιλάμε τη γλώσσα σας κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Και το λέω στους εφήβους που έρχονται στο ιατρείο. Είναι το www.weknowhow.gr και τα δικά μου τα κορίτσια, οι οποίες είναι έφηβες, το χρησιμοποιούν, όπου μέσα ο έφηβος απευθύνεται στον έφηβο. Πάντα κάτω από την επίβλεψη την επιστημονική, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Πάρα πολύ ωραία, κυρία Τζέτζη, σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ θερμά για τη φιλοξενία. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές να έχουμε. Γεια σας.